has been established that persons who have recently died have been returning to life and committing acts of murder. Καλησπέρα, ντεκτιβάκια. Καλησπέρα, αγαπημένοι Πουαρό. Έτσι, καλώς ήλθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο αυτού εδώ του τίμιου του podcast. Του podcast που έχει έρθει για να κάνει τι, Μαρία? Για να ξυπνήσει τον Ηρακλή Πουαρό που κρύβουμε μέσα μας, Γιώργο. Έτσι. Καλώς ήλθατε, παιδιά. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς ήταν η εβδομάδα σας? Ευχόμαστε να είστε όλες και όλοι καλά. Ναι, να είστε υγιείς, να είστε χαρούμενοι. Να μην έχετε σεξοκαριστεί πάρα πολύ με όλα αυτά τα οποία γίνονται γύρω μας. Να μην έχετε τρομάξει επίσης πάρα πολύ με το σεισμό που έγινε δίπλα μας. Αλλά πριν πάμε στα κύρια θέματα αυτού εδώ του τίμιου επεισοδίου του σημερινού, να τους πούμε ότι μπορείτε να αλληλεπιδράτε μαζί μας και να στέλνετε τα μηνύματά σας, τις απόψεις σας, τις χαιρετούρες σας και οτιδήποτε άλλο θέλετε στο Crime Groupers Podcast στη σελίδα μας στο Instagram. Πάρα πολύ όμορφα. Ευχαριστώ πολύ. Όπως επίσης και ότι μπορείτε να πείτε σε όλους τους γνωστούς σας, γιατί εσείς το κάνετε ήδη, ότι μπορούν να μας ακούσουν σε Google Podcast, Apple Podcast, Spotify εννοείται, στο Streamy και δεν ξέρω για ποιο λόγο μπορεί να τους το πείτε, αλλά μπορούν να μας ακούσουν και στο Anchor. Γενικά είμαστε πενταπόδια. Πεντάποδα. Όχι, εντάξει. Έχουμε απλώς τα πλοκάμια μας παντού, όπως μπορείτε να καταλάβετε. Να τους πούμε επίσης πώς μπορούν να βοηθήσουν αυτό εδώ το τίμιο το podcast. Φυσικά και να τους πούμε, μπορείτε να μας κοινοποιήσετε, να μας κάνετε κάποιο story, να διαδώσετε γενικά αυτή την παρεΐστικη συζήτηση που έχουμε μεταξύ μας και ιδανικά, παιδιά, βάλτε μας 5 αστεράκια. 5, εντάξει. Βάλτε μας 4 αστεράκια, 4,5 αστεράκια. Γενικά, βάλτε μας αστεράκια. Στον αστερισμό να υπάρχουν. Έτσι. Παιδιά, τι εβδομάδα ήταν δάφτη η οποία πέρασε? Δάφτη. Αυτή η εβδομάδα Κυπριακό. που πέρασε. Ναι, να πιάσω παντού. Τι εβδομάδα, πώς λένε και οι φίλοι μου οι Άγγλοι, what a week, my love, what a week. Έγινε ένας απίστευτα φωνικός σεισμός στην Τουρκία της τάξης των 7,8 Ρίχτερ. Το είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, αλλά τώρα έχουμε μάθει για νεκρούς. Ναι, οι οποίοι ξεπερνάνε τους 20.000. Ναι, ξεπερνάνε και κάθε μέρα θα εμφανίζονται κι άλλοι, γιατί δυστυχώς από τις 148 ώρες που έχουν περάσει πια, 140 φεύγα, δηλαδή όταν θα ακούτε σε αυτό το podcast είναι μπόλικες, ανασύρονται ελάχιστοι ζωντανοί, που βέβαια να πούμε ότι είναι εκπληκτικό το ότι ακόμη και σήμερα βγάζουν ζωντανούς. Παιδί μου, ναι, εδώ στις ειδήσεις δείχνανε τύπου ένα παλικάρι το οποίο έμεινε εγκλωβισμένο για 92 ώρες, όπου για να ζήσει έπινε τα ούρα του. Ναι, εντάξει, τώρα. Υπήρχε κάτι αποτρόπες εικόνες με κάτι πιτσιρίκια τα οποία είναι κάτω στα από τα χαλάσματα και το ένα προσπαθεί να προσέξει το άλλο. Γενικά είδαμε πολύ τραγικές εικόνες αυτή την εβδομάδα. Νομίζω ότι για όσους δεν μπορούν να καταλάβουν ή δεν έχουν βιώσει το σεισμό, μπορεί να είναι λίγο μικρότεροι, είδανε με ζωντανό παράδειγμα τώρα το πώς είναι ένας πολύ δυνατός σεισμός. Ναι, το είδαμε. Άλλο νέο το οποίο συνέβη αυτή την εβδομάδα την οποία μας πέρασε ήταν οι καταλήψεις και οι παραιτήσεις των καθηγητών του Εθνικού Θεάτρου, του Κρατικού Εθνικού Θεάτρου και της Βόρειας Ελλάδας, αλλά και εδώ κάτω στο κέντρο της Αθήνας, με καταλήψεις οι οποίες πραγματοποιούνται για να γίνει ανάκληση του νόμου του οποίου θέλουν να περάσουν και την υποβάθμιση των πτυχίων, των ηθοποιών, των χορευτών, των μουσικών, κάτι το οποίο. Του πολιτισμού, να λέμε πώς. Ναι, δεν υπάρχει πολιτισμός σε αυτήν εδώ τη χώρα. Ναι, δεν θέλουν να υπάρχει πολιτισμός, η αλήθεια είναι πώς. Καλέ, ναι, νομίζω ότι τα τελευταία 2 χρόνια το έχουμε δηλώσει ότι δεν θέλουμε να υπάρχει πολιτισμός. Έχουμε αφήσει έξω ήδη 2 άτομα τα οποία έπρεπε να ήταν μέσα και βαριά καταδικασμένα. Αλλά όχι. Είχαμε και αυτό αυτήν την εβδομάδα, βέβαια, μιας και το ανέφερες. Είχαμε και την απόφαση του δικαστηρίου περί Φιλιππίδη. Ναι, όπου τον αθώωσαν. Δεν τον αθώωσαν ακριβώς. Πήρε την ποινή τέλος πάντων για τις 2 απόπειρες βιασμού. Ναι, αλλά είναι εξαγοράσιμη και δεν θα είναι μέσα. Δεν είναι εξαγοράσιμη, είναι 6 χρόνια με αναστολή. Με αναστολή.
Κάτι το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω. Στα 6 χρόνια η αναστολή δεν έχει νόημα. Γιατί μάλλον είναι 2 διαφορετικές αποφάσεις. Είναι 3 και 3, οπότε 3 και αναστολή, 3 και αναστολή. Ναι, αλλά τέλος πάντων, λογικά τα ξέρουν αυτά καλύτερα οι φίλοι μας οι νομικοί. Οκ. Γεια σου, Κάλυμνος. Γεια και στην Κάλυμνο. Οπότε ναι, το συγκεκριμένο δεν θέλω να το φέρω σαν νέο, γιατί δεν θέλω να το συζητήσω καν. Νομίζω ότι άπαξ και το πούμε, ο χετός μου θα ανοίξει και είναι κρίμα να μπούμε σε αυτό το βόθρο. Είμαστε μόνο στα 5 πρώτα λεπτά της ηχογράφησης εντωμεταξύ. Εντάξει, είναι κρίμα, αλήθεια. Δεν νομίζω ότι αξίζει να αναφερθούμε. Ήταν παρόμοιο με αυτό που είχε γίνει τότε με το Λιγνάδι, οπότε δεν αξίζει. Γι' αυτό λέω και οι δύο αυτοί που έπρεπε να είναι μέσα είναι έξω. Και ναι, ο πολιτισμός πάει περίπατο. Κατά τα άλλα όμως, και αυτοί τώρα που τους υποβαθμίζουν, θα μπορούν να βγουν παραπάνω και να κάνουν ό,τι είναι να κάνουν με βαθιά υποκριτική τέχνη. Έτσι. Άρα δεν είναι υποβαθμισμός. Τι είναι? Είναι απλά ότι θέλουμε να δείξουμε το ταλέντο τους. Γνωρίζουν. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι μαζεύτηκε πάρα πολλοί κόσμος έξω από την κατάληψη του Εθνικού Θεάτρου κάτω στο κέντρο της Αθήνας. Πραγματοποιήθηκαν πάρα πολλές συναυλίες αλληλεγγύης και πάρα πολλές ομιλίες από διάφορους ηθοποιούς κατά βάση που είναι χρόνια στο χώρο. Συγκεκριμένα η Πηνελόπη Αναστασοπούλου κάπως το είπε τέλος πάντων, ότι και δεν θα αφήσουμε ένα μαλάκα να μας πάει κόντρα στα όνειρά μας. Κάπως έτσι τέλος πάντων, αυτό ήταν ξεκάθαρη σπόντα για την ποινή του Φιλιππίδη. Όποιος ενδιαφέρεται να το βρει, αλήθεια, όλο το ίντερνετ έχει κατακλειστεί από τη συγκεκριμένη εικόνα και από τη συγκεκριμένη ομιλία της κοπέλας αυτής. Αυτό. Όπου έφαγε βέβαια μινισάρα. Από ποιον? Από το Φιλιππίδη. Να πάει να γαμηθεί ο Καριόλης. Συγγνώμη. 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 Έχουμε ένα podcast, θα φάμε κι εμείς. Εντάξει. Μίλησε το στομάχι μου, δεν ξέρω αν τα ακούσατε την τεκτιβάκια. Ό,τι και αν είναι να πει η Μαρία το λέει εκ βαθέων. Ναι. Ξεκινάει από μέσα και βγαίνει προς τα έξω. Και τώρα αυτοκτόνησαν και οι φίλοι μας. Οι φιλόλογοι. Ναι. Αλλά δεν πειράζει. Εμείς είμαστε εδώ για να στέλνετε στα social τις σωστές ατάκες που πρέπει να λέμε. Γιατί από εσάς μαθαίνουμε. Τι άλλο έγινε αυτή την εβδομάδα? Εμένα μου αλλάξανε το πρόγραμμα την τεκτιβάκια και δουλεύω πλέον 2 ώρες αργότερα από ό,τι δούλευα. Δεν έχω προσαρμοστεί ακόμα, να σας πω την αλήθεια, αλλά εντάξει, θα προσαρμοστώ. Η αλήθεια είναι ότι σχολάει και 2 ώρες αργότερα, οπότε δεν της έχει κάτσει καλά αυτό. Δεν θέλω. Εγώ θέλω το παλιό μου το ωράριο. Εκεί ήμουν βολεμένη, εκεί την έβρισκα. Όχι, εντάξει, δεν θα γκρινιάξω. Ο εργοδότης μου δεν ακούει, οπότε μπορώ να γκρινιάξω όσο θέλω. Εγώ έχω φέρει για αυτό που άκουσα και με σόκαρε παύλα. Νομίζω ότι θα έχουμε άλλη μια υπόθεση σε κάποια χρόνια. Ναι, προς τα εκεί κλείνω. Τόσα ωραία πράγματα συμβαίνουν. Για μια μυστηριώδες εξαφάνιση μυστήριο. Για ένα ηλικιωμένο ζευγάρι. Ναι, στη Μεσσηνία. Το διάβασα κι εγώ αυτό. Μας παίρνουν τα τσιγάρα μας. Σιγάρε μπούλι, σου παίρνω τα τσιγάρα. Θα σου στρίψω άλλο, ρε. Όπου ο λόγος που λέω ότι θεωρητικά θα έχουμε υπόθεση είναι τα λόγια της κόρης από αυτό το ζευγάρι το οποίο εξαφανίστηκε. Για να πούμε για όσους δεν γνωρίζουν για την υπόθεση ότι έχει σημάνει συναγερμό Silver Alert στη Μεσσηνία έπειτα από την εξαφάνιση ηλικιωμένου ζευγαριού, το οποίο δεν έχει δώσει σημεία ζωής από τις 23 Ιανουαρίου. Τι λες, ρε, είναι τόσες μέρες? Ναι, είναι θεωρητικά, όταν διάβασα εγώ το άρθρο ήταν ήδη 2 εβδομάδες. Όλο αυτό. Πρόκειται για τον 80χρονο David Harrison Robinson και για την 80χρονη σύζυγό του Lucretia Robinson. Λέω πως το ζευγάρι έφυγε από το σπίτι του από την περιοχή Ντάπια Μεθόνης του Δήμου Πύλου, Νέστορος, στη Μεσσηνία με το αυτοκίνητό τους μάρκα Opel Agila, το οποίο ήταν μοντέλο του 2009 και χρώματος Blue Electric με αριθμό κυκλοφορίας KMTAF 7738. Όποιος γνωρίζει το οτιδήποτε, ας στείλει, δεν ξέρεις ποτέ ποιος μας ακούει, μπορεί να βοηθήσουμε. Τώρα, ποιο είναι το θέμα? Ότι όλοι υποθέτουν ότι έφυγαν μαζί και ότι έχουν εξαφανιστεί κάπου γιατί κάπου πήγανε. Και θα ερχόταν και κακοκαιρία μετά από αρκετό καιρό κτλ. Οπότε κάπου μπορεί να πέσανε και δεν ξέρω κι εγώ τι. Το περίεργο είναι πως διάβασα ότι η κόρη τους συγκεκριμένα βγήκε και είπε ότι αυτοκτόνησαν. Γιατί τους είχε κάνει κάποιο τέτοιο είδους συζήτηση? Θα σου πω. Η κόρη του ζευγαριού είχε δημοσιεύσει αναρτήσεις στο Facebook λέγοντας ότι οι γονείς της μπορεί να θεωρούνται επίσημα εξαφανισμένοι, αλλά η ίδια ισχυρίζεται ότι ήθελαν να βάλουν τέλος στη ζωή τους. Συγκεκριμένα είχε αναρτήσει: από σήμερα, την ημέρα που δήλωσε το Silver Alert, οι γονείς μου αγνοούνται επισήμως και θεωρούνται νεκροί από δική τους θέληση, μέσα σε παρένθεση λεπτομέρειες
λεπτομέρειες δεν είναι διαθέσιμες, καθώς ήταν πολύ κλειστοί άνθρωποι. Βρίσκονταν στην Ελλάδα όταν συνέβη, δεν ξέρω πού πήγαν για να βάλουν τέλος στη ζωή τους. Οπότε, μέχρι να βρεθούν τα πτώματά τους, χρειάζομαι τη βοήθεια της κοινότητάς μου για να παραμείνω λειτουργική. Όσο περιμένω, δεν θέλω και με κεφαλαία καμία συμπαράσταση ή ήκτο. Χρειάζομαι να ακούσω καλά πράγματα για τις ζωές σας και πάρα πολλές φωτογραφίες κατοικιδίων ζώων. Προετοιμάζομαι για ψυχική και συναισθηματική κατάρρευση όταν τους βρούνε και βγάλαμε από τη μέση τον τεράστιο όγκο της γραφειοκρατίας σε 2 χώρες, αλλά μέχρι τότε πρέπει να μείνω συγκεντρωμένη. Το περίεργο για μένα ποιο είναι? Ότι αργότερα, σε δεύτερο και τρίτο post, κάτι το οποίο θα γίνει και στη σημερινή υπόθεση που έχουμε φέρει, αλλά αργότερα σε δεύτερο και τρίτο post είχε ζητήσει συστάσεις για δικηγόρο. Η κοπέλα. Ναι, η κόρη τους. Ναι. Γιατί έλεγε: κάποιες συστάσεις για δικηγόρο κληρονομικής διαθήκης. Η διαθήκη είναι πολύ απλή και αφήνει τα πάντα σε εμένα. Αλλά με περιουσία τόσο στην Ουάσιγκτον όσο και στην Ελλάδα, θέλω να βεβαιωθώ ότι το κάνω σωστά. Έχω γκουγκλάρει και έχω βρει επιλογές, αλλά αναρωτιόμουν αν κάποιος από την κοινότητα έχει προσωπική θετική εμπειρία με κάποιον που θα συνιστούσε. Και ρωτώ εγώ, σαν απλός Γιωργάκης, γιατί να τη νοιάζουν τόσο τα κληρονομικά όσο οι 2 γονείς της είναι αγνοούμενοι? Δεν ξέρουμε τι σχέση μπορεί να έχει με τους γονείς της. Επίσης, δεν ξέρουμε αν εξαφανίστηκαν όντως αυτοί οι άνθρωποι. Επίσης, η κοπέλα για να τα λέει αυτά, μάλλον είχε κάποιες ενδείξεις, ρε παιδί μου. Δηλαδή, πιστεύω ότι οι άνθρωποι μπορεί να είχαν γυρίσει και να της είχαν πει ότι. Η μητέρα της είχε ξεκινήσει και είχε θέματα με τη μνήμη της. Ο πατέρας της, από την άλλη, αγαπούσε πάρα πολύ τη μητέρα της. Είχαν και οι 2, από ό,τι διάβασα σε μεταγενέστερα άρθρα, ότι είχαν πάρα πολύ μεγάλη αγάπη για την Ελλάδα. Και αυτό που έγινε ήταν ότι κάποια στιγμή, ενώ κάνανε ταξίδια γενικά και ερχόντουσαν από εδώ πέρα στα μέρη μας και τέτοια, όταν κάποια στιγμή πήρανε σύνταξη, ήρθαν εδώ και μείνανε μόνιμα. Ναι, κάποια στιγμή στην πορεία η γυναίκα ξεκίνησε να έχει προβλήματα με τη μνήμη της. Ο πατέρας δεν ήθελε να την αφήσει καθόλου, ο άντρας της, και από ό,τι λέει η κόρη τους, μάλλον αυτό τους οδήγησε στο να πάνε κάπου να αυτοκτονήσουν. Σαν τον Μίμικο και τη Μέρη. Αλλά ρωτώ εγώ, πώς γίνεται με το που γίνεται η εξαφάνιση την ίδια ημέρα να βγαίνεις και να λες: είναι αγνοούμενοι, εύχομαι να τους βρούνε για να σταματήσει το βάσανό μου νεκρούς. Δεν είπε εύχομαι να τους βρούνε νεκρούς. Συγκεκριμένα είπε εύχομαι να βρούνε τα πτώματά τους και να σταματήσει το βάσανο για να μάθω τελικά τι απέγιναν. Ναι. Γιατί αυτή τους θεωρεί νεκρούς. Και αμέσως μετά να βγαίνεις και να ζητάς δικηγόρο για κληρονομικά, τα οποία είναι στην Ουάσιγκτον και εδώ. Ναι. Εντάξει, μπορεί η κοπέλα να. Χωρίς να θέλω να γίνω κακοπροαίρετη. Ναι, ρε, κανείς δεν θέλει, αλλά. Μπορεί, ρε παιδί μου, η κοπέλα να ξέρει κάτι παραπάνω. You never know. Αυτό λέω κι εγώ. Ίσως ξέρει κάτι παραπάνω για το που μπορεί να είναι αυτοί οι 2, αλλά τέλος πάντων. Μακάρι βασικά η υπόθεση να λήξει αίσια και οι άνθρωποι να μην έχουν πεθάνει, να μην έχουν αυτοκτονήσει και να είναι όντως κάπου, ξέρω εγώ, στα Κύθυρα και να ζουν τον ερωτά τους. 80 χρονών, έτσι. Μακάρι. Μακάρι, όντως. Να πούμε πίσω ότι μπορεί να μην πήγαν να αυτοκτονήσουν, απλά να πέσανε. Κατά λάθος κάπου, να πέσανε θύματα σε κάτι. Δεν το ξέρει κανείς αυτό. Τώρα με αυτό που είπες, εγώ κάθομαι και κάνω σενάρια, αλλά αυτό είναι για ένα άλλο podcast. Και εσύ και η Νικολούλη, γιατί την υπόθεση την ανέλαβε και η Νικολούλη. Α, ναι. Βγήκε επεισόδιο. Τι θα κάνουμε μετά το γύρισμα. Όχι, εγώ τα λέω, οφείλω να τα πω όλα για να είμαστε ξεκάθαροι. Επίσης, οφείλω να πω και την άποψή μου. Συγγνώμη τα τεκτιβάκια, αλλά από εδώ βγάζουμε το ψωμάκι μας. Και δεν πληρωνόμαστε καν γι' αυτό. Ακόμα. Έρχεται το Buy Me a Coffee τεκτιβάκια, όποιος ψήνεται. Μπορεί να μην είστε πολλοί, αλλά δεν έχει σημασία. Τα είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο. Έρχεται και το Buy Me a Coffee. Επίσης, ευχαριστούμε τόσο πολύ για το προηγούμενο επεισόδιο, το οποίο το δεχτήκατε και το αγκαλιάσατε έτσι με τόσο μεγάλη αγάπη. Που ήταν κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που κάνουμε κάθε Τρίτη, σχεδόν. Οφείλαμε κι εμείς. Μια φορά στον ένα χρόνο, εξάλλου τους είχαμε πει ότι έρχεται ένα επαιτειακό. Έτσι. Ωραία. Και αφού τελειώσαμε με τα νέα και τα επεισόδια, θα πάμε στο κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Γιώργη, μιας και σήμερα Κυριακή που γυρίζουμε. Είχε τόσο ωραία μέρα. Ναι, είχε μια ωραία μέρα για να έρθει ο Γιώργης να μας την κρύωσει. Λίγο ρε παιδιά, λίγο. Λοιπόν, έχω μια ερώτηση που είναι για τους φιλόλογους. Πόσοι φιλόλογοι χρειάζονται για να αλλάξουν μια λάμπα? Όχι. Ο λύκος που είχε ουρλιάξει είναι ο υπερσυντέλικος? Δεν σ' άρεσε. Εντάξει, να ρωτήσω κάτι άλλο που έχει να κάνει με το true crime. Πώς λέγεται η μπύρα που πίνουν οι τρομοκράτες? Πώς? Osama Beer Lager.
Αυτό ήταν καλό. Αυτό ήταν καλό. Και ένα για τους φίλους μας τους πειρατές, μιας και είναι τώρα απόκριες και όποιος θέλει να ντυθεί πειρατής να έχει να το λέει. Καπετάνιο, σου αρέσει καμία? Αμέ, έχω σταμπάρει μία. Μαύρος πειρατής, μαύρος πειρατής. Μαύρος πειρατής, ο μαύρος πειρατής. Οκ, εσύ Γιώργη, τι θα ντυθείς φέτος στις απόκριες? Εγώ λέω να ντυθώ φέτος στην απόκρια ντεντεκτιβάκι. Έτσι, θα γίνει ένας από εσάς. Και εγώ θα ντυθώ με γενθητικός φακός. Τίποτα δεν θα μου ξεφεύγει στα πάρτι. Θα είσαι ένα βοήθημα. Με όποια έννοια και να το πάρετε ντεντεκτιβάκια, θα είμαι ένα βοήθημα. Σο. Έφερες υποθεσούλα? Έφερα υποθεσάρα για μένα. Αξίζει αρκετά. Έχει επίσης μπόλικα να πούμε μετά. Να τους κάνω ένα μικρό spoiler, Να τους κάνεις. Δεν ξέρω, παιδιά, αν έχετε παρατηρήσει, στα τόσα επεισόδια τα οποία έχουμε φέρει, δεν έχουμε πιάσει τους σατανιστές της Παλίνης. Και όλα αυτά γιατί περιμέναμε τη σημερινή ημέρα, γιατί ο Γιώργος θα φέρει την υπόθεση του σατανιστή της Γλυφάδα. Και μιας και είπες τα απ' έξω, πάμε να εμβαθύνουμε. Θέλετε να πάμε στο 2014? Όχι πολλά χρόνια πριν, πάμε. Όχι, είναι σχεδόν 10. 9. Πάμε στις 20 Απριλίου του 2014, όπου ένας δημοτικός υπάλληλος θα ανακαλύψει το πτώμα μιας άστεγης γυναίκας στην πλατεία Βάσος Καρτάκη στη Γλυφάδα. Ποια πλατεία είναι αυτή, σας ακούω να με ρωτάτε? Και θα σας πω ότι είναι η κεντρικότατη πλατεία στη Γλυφάδα. Πάνω στην Ποσειδώνος. Οκ, η εκκλησία του Αγίου Κωνσταντίνου. Μάλιστα. Εγώ δούλευα στα Χόντου στη Γλυφάδα. Αφού θα ανακαλυφθεί λοιπόν αυτό το πτώμα, η δολοφονία του θα ξυπνήσει μνήμες και εφιάλτες από το 1993, που όπως πολύ σωστά είπες ήταν οι σατανιστές της Παλίνης. Ο υπάλληλος λοιπόν του Δήμου, που έκανε τη βόλτα του την Κυριακή του Πάσχα, στην αρχή είδε το σώμα της άτυχης γυναίκας από απόσταση, ξαπλωμένο στο παγκάκι, και θεώρησε πως απλά κοιμότανε, μιας και λίγα μέτρα πιο δίπλα, όπως είπε πολύ σωστά, βρίσκεται και η εκκλησία του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης, στην οποία συχνάζουν άστεγοι ζητώντας βοήθεια από περαστικούς αλλά και από την ίδια την εκκλησία. Πλησιάζοντας όμως προς το παγκάκι, είδε πως κάτω στο πάτωμα υπήρχε μια λίμνη αίματος, και όσο πλησίαζε περισσότερο, ανακάλυψε από πού προερχόταν το αίμα. Το κεφάλι της γυναίκας ήταν χτυπημένο βάναυσα και ήταν γεμάτο με αίμα. Αμέσως κάλεσε την αστυνομία, η οποία και απέκλεισε όλη την πλατεία. Ο ιατροδικαστής που βρέθηκε στο σημείο και εξέτασε το άψυχο σώμα είπε πως η γυναίκα είναι περίπου 40 ετών και πως σύμφωνα με την νεκρική ακαμψία του σώματος, ο φόνος είχε γίνει τις πρώτες πρωινές ώρες της ίδιας ημέρας. Ήταν ζεστή ακόμα. Το κεφάλι της αλλά και το πρόσωπό της είχαν δεχθεί πολλαπλά χτυπήματα από βαρύ αντικείμενο που σχεδόν το είχαν πολιτοποιήσει, και από την έκταση των τραυμάτων ο ιατροδικαστής συμπέρανε πως το όπλο του εγκλήματος ήταν μια βαριά πέτρα. Όσο και να έψαξαν οι αστυνομικοί, δεν βρήκανε κάποιο έγγραφο πάνω της ή κοντά στον χώρο του εγκλήματος που να δηλώνει την ταυτότητα της γυναίκας, και από την κατάσταση των ρούχων της, οι αστυνομικοί κατάλαβαν πως επρόκειτο για κάποια άστεγη. Σε έρευνες που έγιναν στο σώμα της, σε χέρια δηλαδή, πόδια και σε κορμό, δεν βρέθηκαν σημάδια που να δήλωναν χρήση ναρκωτικών, και έτσι το ενδεχόμενο να ήταν τοξικομανής αποκλείστηκε. Δίπλα από το άψυχο σώμα της βρέθηκαν ζωγραφισμένα με αίμα ένας ανάποδος σταυρός, το 666 κάθετα γραμμένο, και ένα σχήμα που δεν έβγαζε νόημα. Σε απόσταση 90 μέτρων εντοπίστηκε σε ένα κάδο μια σακούλα σκουπιδιών με ίχνη αίματος εξωτερικά, και μέσα της βρέθηκε μια πέτρα η οποία είχε επίσης ίχνη αίματος. Αμέσως στάλθηκαν και τα δύο στο εργαστήριο για εξετάσεις, μιας και όλοι πίστευαν πως είχαν βρει το όπλο του εγκλήματος. Πάνω στη σακούλα εντοπίστηκε κτήμα δακτυλικού αποτυπώματος, και έτσι το τμήμα Διεύθυνσης Εγκληματολογικών Ερευνών κοίταξε στη βάση δεδομένων για να το ταυτοποιήσει, κάτι που όμως δεν κατάφερε να κάνει, μιας και από ό,τι φάνηκε ο δράστης δεν ήταν συσημασμένος. Το δακτυλικό αποτύπωμα στη σακούλα και το βιολογικό υλικό από τις επιγραφές που βρήκανε στο παγκάκι τέριαζαν απόλυτα όμως. Ποιος όμως μπορεί να το είχε κάνει και γιατί? Οι
Οι αρχές στράφηκαν κατευθείαν στους άστεγους της περιοχής, υποθέτοντας πως μπορεί να υπήρχαν διαφορές με το θύμα ή μπορεί να ήταν ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Από όσους ρώτησαν, έμαθαν πως η γυναίκα είχε κάνει την εμφάνισή της λίγους μήνες πριν και πως γενικά δεν είχε πολλά με τους υπόλοιπους. Ούτε όμως είχε διαφορές με κάποιον, αλλά και δεν την είχε απειλήσει ποτέ κανείς. Συγκεκριμένα, είπαν πως ήταν λίγο νευρική με όσους πίστευε ότι την αδικούσαν, αλλά κατά τα άλλα ήταν καλός άνθρωπος. Έκοβε το ψωμί της στην μέση για να το μοιραστεί. Το όνομά της δεν το γνώριζαν. Μετά από άκαρπες προσπάθειες της αστυνομίας με τους άστεγους, στράφηκαν προς τον ιερέα του ναού Αγίου Κωνσταντίνου, τον Πάτερ Τιμόθεο. Εκείνος γνώριζε αρκετά για την άτυχη γυναίκα. Το όνομά της? Ειρήνη Τσάβαρη. Την περιέγραψε σαν μια βασανισμένη ψυχή. Η Ειρήνη, όταν ήταν 24 χρονών, είχε ζήσει μια μεγάλη ερωτική απογοήτευση, όπου υπεύθυνος για τον χωρισμό της πίστευε πως ήταν η οικογένειά της. Και αυτός ήταν ο λόγος που έφυγε από το σπίτι και κατέληξε άστεγη τα τελευταία 15 χρόνια. 15 χρόνια ήταν άστεγη, Ναι. πολλά. Απλά στην περιοχή της Γλυφάδας είχε πάει τους τελευταίους μήνες. Οι γονείς της προσπαθούσαν συνεχώς να την βρουν και να την γυρίσουν στο σπίτι, με αποτέλεσμα πολλές φορές να δηλώνουν την εξαφάνισή της στις αρχές, αλλά εκείνοι να μην μπορούν να κάνουν κάτι. Κάθε φορά που ο πατέρας της την έβρισκε και τη γυρνούσε στο σπίτι, εκείνη μετά από λίγο ξαναέφευγε. Όταν την πλησίασε ο ιερέας για πρώτη φορά για να της προσφέρει βοήθεια, εκείνη άρχισε να φωνάζει και να αντιδρά άσχημα. Αμέσως δίπλα της έτρεξαν τα σκυλιά της για να τη βοηθήσουν. Η Ειρήνη είχε μόνο τα σκυλιά της σαν παρέα, τα οποία και τάιζε και βοηθούσε, και εκείνοι με τη σειρά τους τη βοηθούσαν πάντα, προσφέροντάς της ασφάλεια και προστασία. Με τον καιρό άρχισε να ανοίγει και να δείχνει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη. Με πρωτοβουλία του Πάτερ Τιμόθεου αλλά και των γονιών της, είχε νοσηλευτεί για 40 μέρες στο Δαφνί, όπου όταν βγήκε όμως, σταμάτησε τη φαρμακευτική της αγωγή και έφυγε πάλι από το σπίτι και επέστρεψε στους δρόμους. Ο Πάτερ Τιμόθεος προσπάθησε κατά καιρούς να τη βάλει σε κάποια δομή ή ξενώνα αστέγων, αλλά εκείνη αρνιόταν συνεχώς. Συγκεκριμένα είχε πει: δεν ήθελε με τίποτα. Ένιωθε ότι θα την εγκλώβιζαν ή ότι θα την πίεζαν. Ήθελε να είναι έξω ελεύθερη και να φροντίζει τα σκυλιά της. Εντύπωση βέβαια έκανε στον ιερέα πως το βράδυ του στιγερού εγκλήματος τα σκυλιά της δεν ήταν στο πλάι της. Αφού έμαθαν την ταυτότητα της Ειρήνης, αμέσως οι αρχές κατευθύνθηκαν προς το σπίτι της για να μιλήσουν με τους γονείς της. Αφού λοιπόν δεν ήταν ξεκαθάρισμα λογαριασμών μεταξύ αστέγων, τότε ποιος μπορεί να το έκανε και γιατί? Οι αρχές άρχισαν να εστιάζουν στα σύμβολα που βρήκανε δίπλα από το σώμα της. Ένας ανάποδος σταυρός, το 666, και ένα ακαθόριστου σχήματος σύμβολο. Οι εφιάλτες λοιπόν του 1993 και των σατανιστών της Παλίνης είχαν πια τρομάξει τους πάντες, μιας και από ό,τι φαινότανε θα έρχονταν αντιμέτωποι ξανά με παρόμοια γεγονότα. Ξεκίνησαν να ερευνούν άτομα στην κοντινή απόσταση με περίεργες θρησκευτικές πεποιθήσεις, αποκλίνουσες συμπεριφορές, ψυχολογικές ιδιαιτερότητες και άλλα που να ταιριάζουν στο προφίλ του δράστη. Υπήρχαν και δύο αυτόπτες μάρτυρες που είπαν πως εκείνο το βράδυ είδαν έναν νεαρό να φεύγει τρέχοντας από την πλατεία και να χάνεται στα στενά. Τις επόμενες μέρες, κάθε βράδυ, αστυνομικές δυνάμεις έκαναν περιπολία στην πλατεία αλλά και σε άλλα σημεία της Γλυφάδας, όπως επίσης και σε πάρκα των νοτίων προαστίων, ελέγχοντας περίεργες κινήσεις από νεαρά άτομα που κυκλοφορούσαν μόνα τους αλλά και από παρέες. Ταυτόχρονα είχαν βάλει στο στόχαστρό τους και τα social media, μήπως και εκεί μπορέσουν να εντοπίσουν τον δράστη μέσα από σελίδες που περιείχαν σατανιστικό περιεχόμενο και από άλλες με αποκρυφιστικό περιεχόμενο. Μετά από κάποιες ημέρες, οι έρευνες είχαν περιορίσει τον αριθμό των υπόπτων σε 6 άτομα, τα οποία έμεναν όλα στην περιοχή της Γλυφάδας. Έλα ρε, μεγάλη ζήτηση Γλυφάδα το 2014. Σε σατανιστικά και αποκρυφιστικά τέτοια, ναι. Από αυτά πλησίασαν τον ένα μέσω του διαδικτύου με την ελπίδα να μπορέσει να τους δώσει περισσότερες πληροφορίες ή κάποιο άλλο στοιχείο. Ο άνθρωπος που πλησίασαν ήταν ένας λοχαγός του ελληνικού στρατού που διατηρούσε στο Facebook προφίλ με το ψευδόνυμο Ελεύθερος Τέκτονας. Αν και εκείνος δεν γνώριζε κάτι συγκεκριμένο, δέχτηκε να συνεργαστεί μαζί τους και άρχισε σιγά σιγά να συνομιλεί διαδικτυακά με άτομα που είχαν δηλώσει ενδιαφέρον σε ομάδες που λάτρευαν τον Σατανά. Ένα από αυτά τα άτομα που μιλούσε ήταν και ο 22χρονος Αλέξανδρος Παπαγεωργίου, ο οποίος είχε κάνει ανάρτηση στο προφίλ του στο Facebook: έχω κάνει το πρώτο βήμα και ψάχνω για κάτι πιο μεγάλο για να μπω στο ναό. Ο Λοχίας ξεκίνησε να μιλάει μαζί του πιο συστηματικά και να το ρωτάει διάφορα για να καταλάβει
αν εκείνος ήταν που είχε κάνει τη δολοφονία ή ήξερε κάτι παραπάνω. Για να μπορέσει να εξακριβώσει αν τα λεγόμενά του ήταν αληθή, του ζήτησε αν μπορεί να στείλει και κάποια φωτογραφία και έτσι ο Αλέξανδρος του έστειλε σαν αποδεικτικό στοιχείο μια φωτογραφία με το χέρι του όπου είχε κόψει ο ίδιος το βράδυ πριν τη δολοφονία για να χαράξει τα σύμβολα στο παγκάκι. Τότε ο Λοχίας έστειλε τη συγκεκριμένη φωτογραφία κατευθείαν στην ασφάλεια. Οι αρχές είχαν βρει τον ύποπτο που τέριαζε περισσότερο με τα στοιχεία τους, αλλά έπρεπε κάπως να εξακριβώσουν την δολοφονία αν την έκανε εκείνος ή έλεγε απλά ψέματα. Έτσι έψαξαν τα πάντα στο προφίλ του και ανακάλυψαν πως είχε ένα δεύτερο προφίλ με το όνομα Αλέξανδρος Γεωργίου. Δεν είχε μεγάλη φαντασία. Έβγαλε το παπά. Ναι. Του θύμιζε εκκλησία. Το οποίο έδειχνε ένα άτομο που αναζητούσε βοήθεια από το χριστιανισμό. Σε εκείνο το προφίλ είχε γράψει 9 Ιανουαρίου 2013. Η προσευχή θα φέρει την αυτογνωσία. Η αυτογνωσία θα φέρει την ταπείνωση, η ταπείνωση την προσευχή και πάει λέγοντας. Συνεχώς αυτό θα γίνεται αν δεν έχεις άνθρωπε αγάπη. Μην ζητάς την αγάπη. Μην προσπαθείς να την δώσεις, γιατί το μόνο που θα καταφέρεις είναι να πληγώσεις και να πληγωθείς, γιατί ζητάς αντάλλαγμα για την ανταπόδοση, ενώ εσύ δεν έχεις δώσει κάτι, γιατί απλά δεν έχεις να δώσεις τίποτα παρά μόνο πάθη και ελαττώματα. Μετανόησε, φύγε μακριά, τουλάχιστον να μην βλάψεις άλλο. Αναζήτησε την αγάπη, δηλαδή το Θεό, και πάλεψε με τα πάθη σου να ενωθείς με τον δημιουργό σου και ύστερα θα μπορέσεις να αναπαύσεις τους γύρω σου. Μέχρι εδώ όλα καλά. Θα φέρουμε και κάτι το οποίο το έχουμε πει στο παρελθόν σε μια άλλη υπόθεση, γιατί οι παπαροκάδες είναι παντού. Στο συγκεκριμένο προφίλ ανέβαζε και βιντεάκια με ομιλίες του Πάτερ Νεκτάριου που είχε δημιουργήσει παλιότερα το συγκρότημα των παπαροκάδων με σχόλια του τύπου «Πες τα νεκτάρια». Κράτησε την πίστη ψηλά. Μια άλλη χαρακτηριστική του ανάρτηση ήταν η εξής. Πάλι στις 9 Ιανουαρίου του 2013 πονάει η αλήθεια, αλλά έτσι εισχωρεί και φέρνει τον άνθρωπο εις αυτόν εμπιστοσύνη στο Θεό. Και θα τα φέρει καλύτερα από ό,τι εμείς θα θέλαμε, γιατί πολύ απλά μας αγαπάει και νοιάζεται περισσότερο από ό,τι εμείς για τον εαυτό μας. Έτσι τον κατάντησε τον άνθρωπο η αμαρτία. Αυτοκαταστροφικό, δυστυχώς. Για να μπορέσουν να τον προσεγγίσουν, οι αστυνομικοί δημιούργησαν ψεύτικο προφίλ με το οποίο και ξεκίνησαν να μιλούν για να αποκτήσουν εμπιστοσύνη μαζί του. Έτσι, κάνοντας πως δεν τον πιστεύουν για όσα έλεγε και ζητώντας του αποδείξεις για την αλήθεια, του ζήτησαν να τους δώσει παραπάνω στοιχεία. Ο Αλέξανδρος νόμιζε πως μιλούσε με μοιημένους του σατανισμού όμως, και έτσι έστειλε ως απόδειξη φωτογραφικά ντοκουμέντα για να τους πείσει. Αφού τα είχαν αυτά στα χέρια τους, η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος εντόπισε την τοποθεσία του και προχώρησαν στη σύλληψή του. Έτσι, στις 16 Ιουνίου, οι άντρες της ασφάλειας πήγαν από το σπίτι του, όπου και τον συνέλαβαν χωρίς ο Αλέξανδρος να προβάλλει αντίσταση. Στην έρευνα στο σπίτι του βρέθηκαν περίπου 165 γραμμάρια κάναβης και 2 αυτοσχέδια τσιγάρα με ακατέργαστη κάναβη. Τάπινε το παιδί. Από την πρώτη στιγμή ο Αλέξανδρος δήλωσε αμετανόητος σατανιστής και ομολόγησε πως δολοφόνησε την Ειρήνη Τσάβαρη, συνθλίβοντας το κεφάλι της με πέτρα για να γίνει αποδεκτός από τον νεοσφόρο. Ωραία. Στον ανακριτή ο Αλέξανδρος κατέθεσε πως μετά την Ανάσταση βγήκε στον δρόμο και πως άρχισε να αναζητάει τον άνθρωπο που θα σκότωνε για να γίνει αποδεκτός από τον σατανά, φτάνοντας στο παρκάκι της Γλυφάδας, όπου έκοψε το χέρι του με ένα γυαλί και με το αίμα του σχημάτισε το σύμβολο του 666 και τον ανάποδο σταυρό, όπου και περίμενε για λίγη ώρα μέχρι να βρει το θύμα του. Λίγη ώρα αργότερα εμφανίστηκε στο σημείο η Ειρήνη και πλάγιασε σε ένα παγκάκι για να κοιμηθεί. Ο Αλέξανδρος θεώρησε πως είχε βρει το θύμα του και της επιτέθηκε. Άρπαξε μια μεγάλη πέτρα, όρμησε πάνω της και της πολτοποίησε το κεφάλι. Στη συνέχεια, με το αίμα του αλλά και με το αίμα του θύματος, προσπάθησε να γράψει το όνομα του σατανά, αλλά δεν τα κατάφερε και εξαφανίστηκε αφού πέταξε τη ματωμένη πέτρα σε ένα κάδο απορριμμάτων. Συγκεκριμένα είπε: «Διάλεξα την ημέρα του Πάσχα επειδή ήμουν λυπημένος που αναστήθηκε ο Χριστός. Έκανα προσευχή στο σατανά και αμέσως μετά έκοψα τα χέρια μου με ένα κομμάτι γυαλί και με το αίμα μου έγραψα στο παγκάκι το 666 και σχημάτισα έναν ανάποδο σταυρό ακριβώς δίπλα. Η επιλογή του θύματος ήταν τυχαία, όχι όμως και η ημερομηνία που επέλεξα να χτυπήσω. Την ημέρα της Αναστάσεως έπρεπε σύμφωνα πάντα με τις μεταφυσικές γραφές να σκορπίσεις θάνατο. Επιπλέον είπε στους αστυνομικούς πως σχεδίαζε να διαπράξει και δεύτερη δολοφονία την ημέρα του θερινού ηλιοστασίου, δηλαδή στις 21 Ιουνίου, όπου αποτελεί η ημέρα εορτασμού για τους σατανιστές. Στο τέλος ισχυρίστηκε πως λίγες μέρες μετά τη δολοφονία μίλησε στον πατέρα του και του αποκάλυψε πως είχε κάνει τον φόνο
και πως ο ίδιος δεν τον πίστεψε. Εις βάρος του σχηματίστηκε δικογραφία κακουργήματος και τον πήγανε στον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών Αθηνών. Ο πατέρας του, τηλέμαχος Παπαγεωργίου, ο οποίος, να πούμε για όσους μπορεί να τους θυμίζει κάτι το όνομα, είναι ηθοποιός σε σύνταξη. Όντως. Ναι, δήλωσε αμέσως μετά: «Λυπάμαι βαθύτατα για τον άδικο χαμό αυτής της γυναίκας. Ο γιος μου είναι βαθύτατα άρρωστος ψυχικά και χρήστης ναρκωτικών. Παλεύω εδώ και χρόνια. Τα έχω πει όλα στην αστυνομία. Όταν το είχε κάνει το Πάσχα, μου το είχε πει. Μίλησε μαζί μου. Μου έλεγε διάφορα όμως κατά καιρούς για να με εκβιάσει, να του δίνω χρήματα. Από τον πατέρα του μάθαμε για τη ζωή του Αλέξανδρου διάφορα. Ο 22χρονος Αλέξανδρος ήταν παιδί μιας μέσης οικογένειας που ζούσε στη Γλυφάδα. Οι γονείς του ήταν συνταξιούχοι, ηθοποιός ο πατέρας του, υπάλληλος του ΙΚΑ η μητέρα του και είχε ακόμη έναν αδερφό. Στην ηλικία των 14 ετών ξεκίνησε εισπνέοντας βενζίνη και συνέχισε αργότερα με καθημερινή χρήση ακόμη και ηρωίνης. Αποτέλεσμα να υποστεί παράλυση και απώλεια βάρους φτάνοντας στα 25 κιλά. Η οικογένειά του, θέλοντας να τον βοηθήσει, είχε καταφύγει μέχρι και στην εισαγγελία ζητώντας τον εγκλισμό ακόμη και ως ανήλικος σε ψυχιατρική κλινική του Νταού Πεντέλης, όμως το δημόσιο ψυχιατρίο αρνήθηκε την οσυλία του λόγω του ότι ήταν ανήλικος. Τα προβλήματα εντείνονταν όσο πλησίαζε στην ενηλικίωσή του, όπως εντείνονταν και οι μεταφιστικές αναζητήσεις του μέσα στην σατανική βιβλιογραφία και το ατελείωτο σερφάρισμα σε σκοτεινές ιστοσελίδες. Στα 18 του, ο Αλέξανδρος είχε παραισθήσεις ότι τον καθοδηγούσε ο Σατανάς και ήθελε να φτάσει στο απόγειο, οραματιζόμενος τελετουργική δολοφονία για να αποδείξει την πίστη του στον Σατανά, η οποία θα τον έφτανε στα ανώτερα επίπεδα. Όταν ενηλικιώθηκε, οι γονείς του, που γνώριζαν τις εξαρτήσεις του γιού τους και τον διαταραγμένο ψυχικό του κόσμο, είχαν προσπαθήσει να τον πείσουν να νοσηλευτεί στο ψυχιατρίο. Ωστόσο, κάθε φορά ερχόντουσαν αντιμέτωποι με την άρνησή του. Η συνεχής χρήση των ναρκωτικών ουσιών είχε ως αποτέλεσμα να κριθεί ακατάλληλος για στράτευση, λαμβάνοντας απολυτήριο Ι5. Psycho killer. Στη συνέχεια, με ιδιώτες γιατρούς και φαρμακευτική αγωγή, οι γονείς κατέλαβαν κάθε δυνατή προσπάθεια να τον βοηθήσουν, έχοντάς τον συνεχώς υπό επίβλεψη και χρησιμοποιώντας διάφορα τεχνάσματα να τον κάνουν να λαμβάνει τα φάρμακά του, με τον ίδιο πεισματικά να αρνείται να συνεργαστεί. Τα τελευταία χρόνια, ο 22χρονος απέφευγε να βγαίνει από το σπίτι του και να έχει κοινωνικές επαφές, μελετώντας τα μυστικά του σατανισμού. Ήθελε να καταρτιστεί περισσότερο για να καταφέρει, πάντα στο δικό του άρρωστο μυαλό, να γίνει ο απόλυτος υπηρέτης του κακού, το οποίο ασπάστηκε ορκιζόμενος πίστη και αφοσίωση. Στις 17 Ιουλίου, ο Αλέξανδρος οδηγήθηκε στον εισαγγελέα, ο οποίος και του άσκησε ποινική δίωξη για ανθρωποκτονία από πρόθεση και κατοχή ναρκωτικών και τον παρέμπεψε να απολογηθεί ενώπιον του 19ου τακτικού ανακριτή. Μέσω του δικηγόρου του, Φαΐλου Κρανιδιώτη, ζήτησε προθεσμία για να απολογηθεί, την οποία και έλαβε, ενώ ο συνήγορός του ζήτησε την διενέργεια ψυχιατρικής πραγματογνωμοσύνης. Όταν μίλησε με τον Αλέξανδρο κατά τη συνάντησή τους για την προετοιμασία, όταν ο συνήγορος μίλησε με τον Αλέξανδρο κατά τη συνάντησή τους για να προετοιμάσει την απολογία του, δήλωσε πως ο κατηγορούμενος έχει και δεν έχει την επίγνωσή του για αυτό που έκανε, ενώ οι αστυνομικές αρχές είχαν δηλώσει πως δεν έχει συνειδητοποιήσει πλήρως το κακό που έχει προκαλέσει και πως για το μόνο που έχει μετανιώσει είναι ότι δεν ολοκλήρωσε το δεύτερο φόνο που είχε στα προσχέδιά του. Okay. Στις 20 Ιουνίου του 2014, ο Αλέξανδρος, με το κεφάλι σκυφτό και συνοδευόμενος από τον συνήγορό του, πέρασε το κατόφλι του δικαστικού μεγάρου για να απολογηθεί. Ενώπιον του ανακριτή, περιέγραψε την εσωτερική πάλη που έδινε τόσα χρόνια με τον ίδιο τον εαυτό, αναφέροντας για τους δαίμονες που τον κυνηγούσαν από μικρό παιδί και τον οδήγησαν να βάψει με αθώο αίμα τα χέρια του, για τις απελπισμένες προσπάθειες των οικείων του να τον βοηθήσουν και να τον βγάλουν από τον κόσμο των παραισθήσεων, όπως επίσης και για τη χρόνια εξάρτησή του από τις ναρκωτικές ουσίες. Συγκεκριμένα είπε: «Άκουγα φωνές και έβλεπα μαύρες οπτασίες που πίστευα ότι είναι δαίμονες ή ο ίδιος ο διάβολος. Από την ηλικία των 18 ετών, αυτές οι φωνές μες στο κεφάλι μου έλεγαν να σκοτώσω. Οι ίδιες οπτασίες έρχονταν σαν εφιάλτες στον ύπνο μου και με έπιαναν από το λαιμό. Όσο πλησίαζε το Πάσχα, οι φωνές αυτές δεν άμοναν. Το Μεγάλο Σάββατο, μάλωσα με την οικογένειά μου και άκουσα πάλι τις φωνές. Όταν είδα την άτυχη γυναίκα, το θεώρησα σημάδι. Πίστεψα ότι εκείνοι μου την υπέδειξαν». Ο κατηγορούμενος ισχυρίστηκε πως για τις παραισθήσεις του, αλλά και για το σοβαρό πρόβλημα υγείας του που αντιμετώπιζε πριν από μερικά
χρόνια σε σημείο να υποστεί παράλυση και να φτάνει να ζυγίζει 30 κιλά, ευθυνόταν η χρόνια εξάρτησή του από τις ναρκωτικές ουσίες. Από την ηλικία των 14 ετών άρχισα να εισπνέω βενζίνη. Έβρεχα ένα πανί με βενζίνη και την κρατούσα στη μύτη μου καθώς εξατμιζόταν. Στη συνέχεια ξεκίνησα να κάνω χρήση χασίς, LSD, ηρεμιστικών για να καταλήξω να κάνω χρήση σκληρών ναρκωτικών. Πίστευα ότι ήμουν φάντασμα, νεκρός, ο ίδιος ο Χάρος. Μάλλον συχνά με τους γονείς μου και πίστευα ότι ο αδερφός μου με μισεί. Άλλες φορές γινόμουν αυτοκαταστροφικός και έσβηνα τσιγάρα στα χέρια μου. Δεν ήθελα να βρίσκομαι με κόσμο και πίστευα ότι όλοι ήθελαν το κακό μου. Οι γονείς μου προσπάθησαν να με βοηθήσουν, αλλά γινόμουν επιθετικός και πίστευα ότι ήθελαν να μου κάνουν κακό. Μια μέρα πριν από 2 χρόνια έσπρωξα τον πατέρα μου με αποτέλεσμα να περάσει μέσα από χοντρό κρίσταλο της μπαλκονόπορτας. Τότε εκείνος μου ζήτησε βοήθεια, αλλά αντί να φωνάξει ασθενοφόρο, άρχισα να τον κλωτσάω. Τι λες, ρε? Ο πατέρας μου φώναξε την αστυνομία και με κράτησαν μέχρι να περάσει η επήρεια των ναρκωτικών. Όταν συνήλθα, ούτε καν θυμόμουν αυτό που είχε συμβεί. Λίγο καιρό μετά, τον ξαναχτύπησα, αλλά ούτε και τότε θυμόμουν το περιστατικό. Ο 22χρονος κατηγορούμενος ανέφερε στον ανακριτή και άλλα βία περιστατικά με εκείνον πρωταγωνιστή. Συγκεκριμένα, λίγο πριν συλληφθεί και ενώ είχε μπει ακόμη πιο βαθιά στον εξαρτωσιογόνο κόσμο των ναρκωτικών, έφτασε να απειλεί τη ζωή της ίδιας του τη μητέρας. Όταν άρχισα να κάνω σκληρά ναρκωτικά, το πρόβλημα είχε επιδεινωθεί. Μια μέρα που μάλωσα με τον αδερφό μου, πήρα ένα σπασμένο μπουκάλι και το έβαλα στο λαιμό της μητέρας μου, απαιτώντας να φύγει ο αδερφός μου από το σπίτι. Τελικά μπήκε στη μέση ο πατέρας μας και μας ηρέμησε. Η οικογένειά μου έχει κάνει πολλές προσπάθειες να με βοηθήσει. Όταν ήμουν σχολείο, μου έφεραν ψυχολόγο. Σε ηλικία 17 ετών, ο πατέρας μου με πήγε στο δρομοκαΐτιο, αλλά δεν δέχτηκαν να με κρατήσουν γιατί ήμουν ανήλικος. Το ίδιο έγινε στον Ταού Πεντέλης. Κάθε φορά αρνιόμουν να δεχτώ βοήθεια και δεν πήγαινα στα ραντεβού με τους ψυχιάτρους. Αυτά είπε, προσθέτοντας ότι συνενεί να υποβληθεί σε εξετάσεις για να διαπιστωθεί το αληθές των λεγόμενών του. Σύμφωνα με πληροφορίες, απαντώντας σε ερωτήσεις του ανακριτή, ο 22χρονος αρνήθηκε ότι σκόπευε να διαπράξει και δεύτερο φόνο στις 21 Ιουνίου, λέγοντας: «Το είπα στην αστυνομία για να το παίξω σκληρός». Από την ψυχιατρική γνωμάτευση των 2 πραγματογνώμων, προέκυψε πως ο κατηγορούμενος πάσχει από παρανοειδούς τύπου σχιζοφρένεια και πολυτοξικομανία και ως συνέπεια της ψυχικής νόσου, κατά την τέλεση του εγκλήματος είχε μειωμένη την ικανότητα να αντιληφθεί την αποτρόπαια πράξη του. Με τόσα κοκτέιλ μπορεί να είχε πάρει. Συγκεκριμένα, το πόρισμα ανέφερε πως δεν είχε εκλείψει μεν εντελώς η πνευματική του ικανότητα να αντιληφθεί το άδικο της πράξης του και να ενεργήσει σύμφωνα με την αντίληψή του για το άδικο, πλην όμως αυτή είχε μειωθεί σημαντικά. Και πάμε στη δίκη στις 12 Οκτωβρίου του 2015, όπου ο 23χρονος πλέον Αλέξανδρος κάθισε στο ειδόλιο του κατηγορουμένου στην αίθουσα του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου της Αθήνας για την ανθρωποκτονία από πρόθεση της 41χρονης Ειρήνης Τσάβαρη. Ο άνθρωπος που βοήθησε την αστυνομία να συλλάβει τον δολοφόνο ήταν και ο μάρτυρας κλειδί στην υπόθεση, καθώς παγίδευσε τον κατηγορούμενο, όπου ήταν ο πρώτος που έμαθε για το φρικτό έγκλημα και βοήθησε να το συλλάβουν. Ο λοχαγός. Εκείνος λοιπόν δήλωσε στο δικαστήριο πως ήταν αποφασισμένος να πατήσει επιπτωμάτων για να μοιηθεί στον σατανισμό. Στην αρχή το πήρα για πλάκα. Όμως για να με πείσει, όταν συνέχισα να τον αποκρούω, μου αποκάλυψε πως αυτό σκότωσε την άστεγη γυναίκα. «Δώσε μου ένα καθαρό όπλο και θα σου τρώω όποιον θες», μου είπε για κάποια στιγμή. Στο δικαστήριο παρουσιάστηκαν όλοι οι διάλογοι που πραγματοποιήθηκαν μέσω της πλατφόρμας Facebook ανάμεσα στον μάρτυρα και στον κατηγορούμενο, δηλαδή στον λοχαγό και στον Αλέξανδρο. Λίγο μετά τη δολοφονία, ο Αλέξανδρος ανέφερε στη συζήτησή του με τον λοχαγό: «Με γοητεύει το κακό. Με την πέτρα την πουτάνα της έκανα τη μούρη κοιμά. Στη βρωμιάρα ας μην κοιμόταν έξω. Στόχος μου είναι να γίνω high priest του σατανά. Είμαι αδίστακτος και θα τη βρω την άκρη. Είτε με βοηθήσεις εσύ είτε κάποιος άλλος». Μάλιστα, ο νεαρός κατηγορούμενος παραδέχτηκε κοινικά: «Δεν ήμουν απιωμένος όταν το έκανα. Μια χαρά νυμφάλιος ήμουνα». Κατέθεσε μάλιστα και ο δημοτικός υπάλληλος που βρήκε το πτώμα της άτυχης γυναίκας, όπου δήλωσε ότι όταν πλησίασα στο παγκάκι είδα μια γυναίκα χτυπημένη. Το πρόσωπό της ήταν παραμορφωμένο από τα χτυπήματα, ενώ υπήρχαν κοιλίδες αίματος και πιτσιλιές παντού. Ο συγκεκριμένος μάρτυρας γνώριζε τον κατηγορούμενο από την εποχή που έπαιζε ποδόσφαιρο και είπε μάλιστα ότι ως παιδί ήταν λιγομίλητος, απόμακρος και διαμαρτυρόταν όταν δεν έπαιζε στους αγώνες. Όταν το ξανασυνάντησα ύστερα από χρόνια, σε ηλικία περίπου 18 ετών, προχωρούσε υποβαστιζόμενος από τους γονείς του. Ενδιαφέρον έχει και η κατάθεση του πατέρα του, όπου όταν ήρθε η στιγμή να καταθέσει, ο Τηλέμαχος Παπαγεωργίου, πατέρας του κατηγορουμένου, με δάκρυα στα μάτια ζήτησε συγγνώμη από την οικογένεια της 40χρονης Ειρήνης Τσάβαρη. Στην κατάθεσή του
του στο δικαστήριο ο συνταξιούχος ηθοποιός περιέγραψε την εξάρτηση του γιού του από τα ναρκωτικά, όπου είπε: «Θα ήθελα να ζητήσω μια βαθιά συγγνώμη. Βαρύ το πένθος, κυρίως για την ειρήνη και μετά για το γιο μου, που βασανίζεται από 15 ετών. Ένα βράδυ μπήκε στο σπίτι και μύριζε. Τον παρακολούθησα και διαπίστωσα ότι έκανε εισπνοές με βενζίνη. Συνέχισε με χασίς. Η κατάσταση ήταν τρομακτική. Απευθύνθηκα σε όλες τις υπηρεσίες, αλλά εκείνος αρνιόταν να νοσηλευτεί. Τον πήγα στον Ευαγγελισμό και ο γιατρός διέγνωσε βαριά πολυνευροπάθεια. Κάποια στιγμή μου είπε: «Μπαμπά, ακούω φωνές». Ήταν βίαιος. Μια φορά με χτύπησε και κινδύνευσα να χάσω το μάτι μου. Ο πατέρας του τηλέμαχος παραδέχθηκε ότι ο γιος του είχε αποκαλύψει ότι σκότωσε την άτυχη γυναίκα και είπε μάλιστα: 2-3 μέρες μετά τη δολοφονία του μου ομολόγησε πως αυτός σκότωσε την άστεγη. Του είπα: «Αν ισχύει αυτό, πάμε στην αστυνομία». Και μου απάντησε: «Πλάκα κάνω». Ο ίδιος ξέσπασε σε λυγμούς όταν αναφέρθηκε στον γιο του σχετικά με τον σατανισμό. Δεν έχει καμία απολύτως σχέση με τον σατανισμό. Ένα μήνα πριν τη δολοφονία είχε επισκεφθεί το Άγιο Όρος. Ώσπου να κλείσω τα μάτια μου θα με βαραίνει αυτή η τραγωδία. Ας με συγχωρέσει ο Αλέξανδρος που δεν μπόρεσα να τον βοηθήσω. Ο γιος μου είναι άρρωστος», είπε και έκλεισε την κατάθεσή του. Τελευταία κατάθεση πριν τον Αλέξανδρο ήταν εκείνη του ψυχιάτρου, όπου ο συνήγορος του 23χρονου υπέβαλε ευνηδίως αίτημα στο δικαστήριο να καταθέσει ο ψυχίατρος, ο οποίος βρισκόταν στο δικαστήριο για άλλη υπόθεση. Το αίτημα έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία, όπου μειοψήφισαν ο πρόεδρος και μία από τις συνέδρους. Αντίθετη άποψη υποστήριξε η πλευρά της πολιτικής αγωγής, όπου ήταν για τον πατέρα της δολοφονημένης Ειρήνης, η οποία τόνισε ότι υπήρχε δόλος και ότι ο κατηγορούμενος σκότωσε με μεθόδευση και βάσει σχεδίου την άτυχη γυναίκα, η οποία μάλιστα ήταν και άριστη μαθήτρια που είχε ολοκληρώσει τις σπουδές της και ήταν στο πανεπιστήμιο. Αλλά η ζωή της κατέρευσε εξαιτίας μιας ερωτικής απογοήτευσης. Ο ψυχίατρος κατέθεσε: «Πάσχει από παρανοηδούς τύπου σχιζοφρένεια και πολυτοξικομανία και ως συνέπεια της ψυχικής νόσους του, κατά την τέλεση του εγκλήματος είχε μειωμένη την ικανότητα να αντιληφθεί την αποτρόπαια πράξη του». Και πάμε στο τέλος στην απολογία του κατηγορουμένου, όπου ο Αλέξανδρος δήλωσε: «Δεν είμαι τρελός. Πιστεύω αυτά που είπα. Υπάρχει Θεός, υπάρχει και Σατανάς. Άκουγα φωνές, κραυγές, λες και το σπίτι ήταν στοιχειωμένο. Ήθελα να με αφήσουν ήσυχο και για να ηρεμήσω έπαιρνα ναρκωτικά. Με πλησίασαν τα πνεύματα και μου είπαν: «Πρέπει να σκοτώσεις για εμάς». Μου είπαν ότι αν θέλω να με αφήσουν ήσυχο και να κάνω κάτι παραπάνω, θα πρέπει να συμπορευτώ μαζί τους. Όταν η πρόεδρος τον ρώτησε γιατί επέλεξε να σκοτώσει μια άστεγη, την οποία είδε τυχαία να κοιμάται στο παγκάκι, απάντησε χωρίς δισταγμό: «Ήταν το μόνο εύκολο που θα μπορούσα να κάνω εκείνη τη στιγμή για να απαλλαγώ από τις φωνές. Πίστευα ότι δεν θα την αναζητούσε κανείς και δεν θα προκαλούσα τόσο μεγάλο κακό. Πίστευα ότι δεν θα πονούσε κάποιος». Κατά τη διάρκεια της απολογίας του, παραδέχτηκε πως θα συνέχιζε να σκοτώνει, μάλιστα ήταν αποφασισμένος να θυσιάσει ακόμη και βρέφη ή νεαρές παρθένες στο βωμό του Εωσφόρου, προκαλώντας σοκ σε όσους βρίσκονταν στο δικαστήριο. Σοκ προκάλεσε επίσης ο ισχυρισμός του Αλέξανδρου ότι τα πνεύματα τον επισκέπτονταν ακόμη και μέσα στη φυλακή. «Είχα αποκαλύψεις ότι είμαι προφήτης του Αντίχριστου», υποστήριξε και πρόσθεσε ότι βαθιά μέσα του γνώριζε ότι ήταν ο εκλεκτός. Η απόφαση του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου Αθηνών έκρινε τον 23χρονο πλέον Αλέξανδρο ένοχο σε όλες τις κατηγορίες και του επέβαλε την ποινή της ισόβιας κάθριξης για τη δολοφονία της 41χρονης Ειρήνης Τσάβαρη και 5 μήνες φυλάκισης για προμήθεια και κατοχή ναρκωτικών. Αμέσως μετά τη φυλάκισή του, ο Αλέξανδρος οδηγήθηκε στο ψυχιατρίο φυλακών Κορυδαλλού, όπου εξακολουθεί να νοσηλεύεται έως και σήμερα. Υποβάλλεται σε φαρμακευτική αγωγή και σύμφωνα με πληροφορίες έχει εξορκίσει τις μαύρες σκιές του παρελθόντος και τους δαίμονες που τον καταδίωκαν. Η ψυχική του υγεία έχει βελτιωθεί και είναι πλέον σε θέση να επικοινωνήσει με το περιβάλλον του και τους οικείους του που τον στηρίζουν, ενώ φαίνεται ότι έχει συνειδητοποιήσει το τι έκανε. Αυτή ήταν η υπόθεση. Αυτή ήταν. Ωραία. Από πού θες να ξεκινήσω? Θες να ξεκινήσω το ότι εγώ με αυτά που άκουσα πιστεύω ότι ήταν ένα παιδί το οποίο έπασχε από ψυχολογικές και ψυχιατρικές διαταραχές από πάρα πολύ μικρή ηλικία και ότι το πικ του ήταν το κομμάτι το ακούω φωνές και το κομμάτι του σατανισμού. Ναι, αυτό θα πω βασικά γιατί αυτό πιστεύω. Στο 100%. Πιστεύω ότι μπορεί να είχε διαγνωστεί χωρίς να έχει πάει σε κάποιο γιατρό σε μικρότερη ηλικία, αλλά πιστεύω ότι τα κομμάτια της σχιζοφρένειας τα οποία του βγήκανε σίγουρα τα είχε από πολύ μικρότερη ηλικία. Η χρήση ναρκωτικών και δι' αυτών των ναρκωτικών τον οποίο επέλεγε να κάνει, του έκαψαν και τα τελευταία κύτταρα του εγκεφάλου του. Εντάξει, ειδικά η βενζίνη νομίζω ότι. Νομίζω ότι η βενζίνη ήταν η αρχή. Θέλω
Θέλω να πω ότι μετά που έκανε τόσο μεγάλες ποσότητες χρήσης ηρωίνης, το ότι έμεινε παράλυτος, το ότι κόντεψε να πεθάνει από ασιτεία γιατί είχε φτάσει 30 κιλά, είναι συνδυαστικό. Ναι, όλα αυτά ήταν, το είπε και μόνος του, ότι ήταν από τα ναρκωτικά. Ότι θέλω να πω, το ένιωθε και ο ίδιος ότι τον είχαν επηρεάσει. Ναι. Επίσης πιστεύω ότι εάν δεν το έριχνε στο σατανισμό, θα το έριχνε κάπου αλλού, σαν αιτιολογία. Εντάξει, ήταν όντως οι φωνές που άκουγε μέσα του. Οι φωνές είναι ένα σύμπτωμα παραλυρισμού, το οποίο το συναντάς σχεδόν σε όλες τις βαριά ψυχικές ασθένειες. Κοίτα, ειδικά στη σχιζοφρένεια. Ναι, είναι. Σε οποιοδήποτε βαθμό σχιζοφρένειας. Όχι σε οποιοδήποτε, αλλά σε βαθμούς σχιζοφρένειας το συναντάς αυτό το πράγμα. Τώρα, από την άλλη, δεν ξέρω, εγώ έχω κάποιες ενστάσεις για τον τρόπο διαχείρισης του Αλέξανδρου από τους γονείς του. Τι άλλο να κάνουν, κάνανε ό,τι μπορούσαν. Οι ενστάσεις οι οποίες έχω, εννοείται ότι δεν θα κατηγορήσω τον τρόπο με τον οποίο προσπάθησαν να βοηθήσουν το παιδί τους, αλλά π.χ. όταν είχε βιοπραγήσει ενάντια στον πατέρα του, όταν πήγε να χάσει το μάτι του ο πατέρας του και όλα αυτά, νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι λίγο πιο σκληρή μαζί του και με τη βία σε πολλά εισαγωγικά να τον πάνε σε κάποια ψυχιατρική κλινική ή έστω σε κάποιο κέντρο αποτοξίνωσης. Σίγουρα, απλά θέλω να σου πω ότι καταρχάς ήταν ανήλικος, κάτι το οποίο ήταν εμπόδιο και εκεί εγώ θέλω να εστιάσω για εκείνους στο να μπορέσουν να προστατέψουν το παιδί τους. Ναι, το δημόσιο βασικά, τα δημόσιες δομές δεν δέχονταν. Όταν πηγαίνεις σε έναν άνθρωπο, έστω και ανήλικο, και λες ότι το παιδί μου έχει πρόβλημα, έχει σοβαρό πρόβλημα. Είσαι συνειδητοποιημένος στις αγωνές. Ξέρεις τι κάνεις, και το ίδιο το παιδί έχει έρθει μαζί σου και λέει ότι ναι, πίνω τζίνες και κάνω χρήση ναρκωτικών από 15 ετών. Δεν μπορεί το δημόσιο να γυρνάει και να σου λέει πάρα πολύ ωραία, καταλαβαίνω το πρόβλημα. Κράτα τον σπίτι μου, κράτα τον μέχρι να γίνει 18 και φέρ' τον μετά. Ναι. Μα μέχρι να γίνει 18. Εγώ μπορεί να με έχει φάει. Πρώτον. Δεύτερον, μπορεί να έχει πεθάνει. Γιατί δεν τον αναλαμβάνεις αυτόν τον άνθρωπο? Ναι, ισχύει. Νομίζω ότι η πολιτεία θα μπορούσε να επέμβει σε κάτι τέτοιο. Επίσης, ένα άλλο πράγμα το οποίο μου έκανε εντύπωση είναι ότι κανένας δεν τον είδε να σκοτώνει αυτή τη γυναίκα. Υπήρχαν οι μαρτυρίες, όπως είπα, ότι κάποιοι είδαν, δεν τον είδανε και είναι εντελώς περίεργο για εκεί που είναι η πλατεία. Βέβαια, το παγκάκι, θα δείξω τις φωτογραφίες του που βρισκότανε. Ήταν λίγο απομονωμένα. Ναι, λίγο σκοτεινά, λίγο πιο απομονωμένο και τώρα φαντάζομαι και ξημερώματα Κυριακής του Πάσχα ποιος ήταν έξω. Ισχύει. Όλοι είχαν ντερλικώσει και ήταν τέτοιο. Αλλά ναι, πες και θα σου πω. Τι θέλω να. Όχι, μου έκανε εντύπωση που δεν τον είδε κανένας να το κάνει αυτό το πράγμα. Υπήρχαν κάποιοι οποίοι είδαν έναν νεαρό να τρέχει. Μια σκιά να τρέχει από την πλατεία. Αυτό. Επίσης, άλλο πράγμα το οποίο μου έκανε εντύπωση είναι ότι. Και εκεί πάνω σε αυτό θέλω να στηρίξω το κομμάτι, όχι το ότι ο τυπάς είχε ασπαστεί το σατανισμό, αλλά ότι είχε πολύ βαριά ψυχιατρικά προβλήματα. Ότι δεν γίνεται ο πατέρας του να λέει ότι ξέρετε τι, ένα μήνα πριν γίνει το ότι έγινε, ο γιος μου είχε επισκεφτεί το Άγιο Όρος, που καλώς ή κακώς είναι η αρχή του παγόβουνου το Άγιο Όρος για την θρησκεία και για την Ορθοδοξία. Και δεύτερον, αυτό που είχες πει στην αρχή, μπήκε η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και είδε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είχε μόνο αυτό το προφίλ το οποίο είχε σατανιστικό περιεχόμενο, αλλά ήταν και το άλλο το προφίλ το οποίο ήταν δοξασίες στον Τζίζους. Ναι, τέλος πάντων δεν ήταν δοξασίες ακριβώς. Ήταν πιο χριστιανικό, πιο ορθόδοξο. Ήταν ένα πρόσωπο το οποίο ζητούσε βοήθεια από τον χριστιανισμό. Πράγματα τα οποία είναι ναι μεν αντίθετα μεταξύ τους και κάτι το οποίο έκανε. Αυτό βοήθησε τέλος πάντων στις αρχές να καταλάβουν ότι εδώ κάτι παίζει. Πρόβλημα, κάτι παίζει. Ο συγκεκριμένος κάποιο πρόβλημα έχει. Δεν γίνεται από τη μία να λέει ψάχνω να μπω στο ναό και από την άλλη η προσευχή θα φέρει την αγάπη. Ναι. Άνθρωπε, αγάπα. Ναι. Τα έχει πει και ο Ρόμπι Βίλιαμς πριν από σένα. Αυτό που θέλω να πω εγώ και μου κάνει λίγο. Μου χτυπάει τέλος πάντων είναι την αντιμετώπιση και για τους άστεγους. Το γνωρίζοντας, ας πούμε, γιατί η οικογένεια πάλι και της Ειρήνης γνώριζε τα πάντα για την Ειρήνη. Ναι. Και πάλι, ναι, μεν θέλω να τη βοηθήσουν. Βέβαια, αντιλαμβάνομαι με τις τόσες υποθέσεις που έχουμε φέρει και έχουμε πει διάφορα, αντιλαμβάνομαι ότι και το πρόσωπο το οποίο χρήζει βοήθειας. Μπορεί να μην θέλει να σωθεί. Πρέπει να συμφωνήσει για να πάει κάπου να βοηθηθεί, αλλά. Στην προκειμένη όμως η Ειρήνη, όπως καταλάβαμε από αυτό που έφερες, είναι ότι ήταν 15 χρόνια άστεγη και 15 χρόνια ήξερε να φροντίζει πάρα πολύ καλά τον εαυτό της. Εντάξει, ναι, με τα προβλήματά της. Είχε γίνει και αυτή αγρίμη. Γιατί αυτό που λέγανε όλοι και το είπα πολύ απ' έξω είναι ότι
ότι τη μόνη παρέα που είχε ήταν τα σκυλιά. Τα σκυλιά της. Διάβασα και σε κάποια άρθρα, δεν το έφερα σαν υπόθεση να υπάρχει, γιατί τα έχουμε πει, κίτρινοτυπίες. Αξίζει βέβαια όμως να σημειωθεί. Λέγανε κάποιοι, όπως και ο ιερέας, ότι τα αγαπούσε τόσο πολύ τα σκυλιά που έτρωγε μέσα από το ίδιο πιάτο που τους έβαζε να φάνε κτλ. Ναι. Κάτι το οποίο δεν ήθελα να το πω στην υπόθεση για να μην γυρίσουν μερικοί να πούνε «Α, καλά, και αυτή τρελή ήταν». Εντάξει, το ότι σίγουρα είχε κάποια ψυχική ασθένεια, την είχε. Ξέρεις τι, εγώ την καταλαβαίνω απόλυτα και από μια απογοήτευση ερωτική την οποία είχε, τη βάρεσε πάρα πολύ. Ναι, και της γύρισε, ρε παιδί μου. Είναι πολύ εύκολο να σου γυρίσει. Δεν ήθελε άνθρωπο να δει. Okay. Είναι γενικά, για να βγάλουμε και λίγο το ταμπού της ψυχικής ασθένειας, είναι πάρα πολύ εύκολο από τη μία μέρα στην άλλη ένας άνθρωπος ο οποίος έχει στρωμένη ζωή να πάθει κάτι τόσο συνταρακτικό που θα τον κλονίσει τόσο πολύ που να μην μπορέσει μετά να επανέλθει στην κανονικότητά του και να χαράξει έναν άλλο δρόμο για το κομμάτι της ειρήνης. Τώρα, για το κομμάτι του 22χρονου, εγώ πιστεύω ότι εάν οι γονείς του, πολύ κακό αυτό που θα πω τετεκτιβάκια, εάν οι γονείς του ήταν λίγο πιο πιεστική, σε πολλά εισαγωγικά το πιεστική απέναντί του, και θέλω να πω ότι και από την ημέρα που ενηλικιώθηκε να τον. Με το ζόρι, ρε παιδί μου, πώς το λένε. Ξέρεις τι, θεωρώ ότι δεν γίνεται με το ζόρι. Ρε φίλε, δεν ξέρω, δεν έχω κάνει παιδιά, δεν ξέρω πώς μπορεί να το βιώνει ένας γονέας αυτό το πράγμα. Εγώ πάντως στο άκουσμα και μόνο, κι ας με μισήσει το παιδί μου, φαντάζομαι ότι θα κάνω αυτό το οποίο εκείνον θα το κάνει να είναι ένα βήμα καλύτερο. Είτε θα αυτό. βρει τρόπο. Ναι, εντάξει, θα βρει τρόπο. Δεν μιλάω για την ψυχική ασθένεια, μιλάω για το κομμάτι των ναρκωτικών. Όχι, αυτό θέλω να σου πω. Θα βρει τρόπο. Ο άνθρωπος, ούτως ή άλλως, στην ανάγκη που έχει και όταν είναι δε και σε κάτι εθισμένος, θα βρει τον τρόπο να το κάνει. Ναι, αλλά γι' αυτό δεν είναι, υποτίθεται, οι τέτοιες, οι κλινικές αποτοξίνωσης. Ναι, δεν ξέρω και αυτό πάλι απ' την άλλη. Το να παίρνεις έναν άνθρωπο και να τον πετάς εκεί μέσα και να τους πεις, όπως σκέφτομαι εγώ, έτσι. Δεν ξέρω τώρα αν είναι σωστό ή όχι, αλλά όπως σκέφτομαι εγώ, το να πάρεις έναν άνθρωπο και να τον πετάξεις εκεί μέσα και να τους πεις στους άλλους, δεν ξέρω τι θα κάνετε, αλλά δεν θα ξαναπάρει ναρκωτικά. Μα δεν θα το κάνεις έτσι τώρα, και εσύ το πας στο άλλο άκρο. Θέλω αυτό να λες, πω. Είναι μια κλινική αποτοξίνωση. Γιατί τι θα κάνεις εκεί, θα είσαι μαζί του? Δεν θα είσαι. Τον αφήνεις στα χέρια άλλων. Να πάω να τον παρατήσω. Τον αφήνω στα χέρια άλλων γιατί εγώ δεν είμαι ικανός να το διαχειριστώ. Γιατί δεν ξέρω. Ναι, όπως μας έχουν πει και ντετεκτιβάκια τα οποία έχουν γνώσεις. Πέρα από τις εμπειρίες και γνώσεις πάνω σε αυτό, δεν λειτουργεί και ακριβώς έτσι και στα κέντρα αυτά αποτοξίνωσης. Τα περισσότερα είναι μια εικόνα την οποία νομίζουμε εμείς που δεν έχουμε καμία σχέση ότι λειτουργεί. Παρ' όλα αυτά και εκμεταλλεύονται μερικές και νομίζεις ότι δουλεύουν, αλλά το κάνουν με τελείως λάθος τρόπο. Ναι, εντάξει. Σε αυτό δεν διαφωνώ. Σε αυτό που λες δεν διαφωνώ. Απλά πιστεύω ότι για να είχε αποφευχθεί το συγκεκριμένο συμβάν, θα έπρεπε είτε οι γονείς του είτε η κοινωνία σαν κοινωνία να είναι λίγο πιο straight με αυτόν τον άνθρωπο. Από τη στιγμή που έχει ένα ιστορικό. Γιατί αν δεν είχε ιστορικό και αν μου έλεγες ότι αυτό το παιδί απλά πήρε μία μέρα, πήρε μία μέρα κάτι και άκουσε κάποιες φωνές στο κεφάλι του, θα είχαμε τελείως διαφορετική συζήτηση. Εδώ μιλάμε ότι το παιδί είχε ένα ψυχιατρικό ιστορικό χρόνων. Είχε, ναι. Ξέρεις τι, έφερα αυτή την υπόθεση γιατί είδα πολλά κοινά και μου έβγαλε το ίδιο παράπονο και στις δύο περιπτώσεις. Και ο ένας, ο οποίος σκότωσε και εννοείται πως έκανε λάθος, δεν είχε πάρει την κατάλληλη βοήθεια και αρνιότανε όλο το σύστημα να τον βοηθήσει. Και η άλλη, η οποία ήταν το θύμα, πάλι όλο το σύστημα αρνείται να τη βοηθήσει. Γιατί και για τους άστεγους τι κάνουμε? Που στην τελική η σκέψη η οποία είχε ο Αλέξανδρος, συγγνώμη που θα το πω τεντεκτιβάκια, αλλά να είμαστε ειλικρινείς, ήταν απόλυτα σωστή. Βρήκα ένα εύκολο θύμα, ήταν άστεγη, θεώρησε ότι δεν θα την αναζητήσει κανείς και ότι δεν θα γίνει κάτι. Ποιος ξέρει από εμάς που ακούμε την υπόθεση, ποιος ξέρει τι περνάνε οι άστεγοι? Κανείς. Πρώτον. Δεύτερον, ποιος ξέρει αν αυτοί οι άστεγοι έχουν οικογένεια από πίσω ή όχι? Κανείς. Συναντάς έναν άστεγο, μπορεί να τον ξέρεις φατσικά γιατί τον βλέπεις συνέχεια, κατά τα άλλα, και να λείψει από εκεί. Θα πας εσύ και να πεις, ξέρετε τι, αυτόν τον άστεγο έχω να τον δω 15 μέρες. Και να πας να το πεις εσύ ότι έχω να τον δω 15 μέρες. Οι αρχές τι θα κάνουνε? Θα τον αναζητήσουνε? Καλά, ναι, δεν νομίζω. Θα βγει silver alert για έναν άστεγο που εδώ δεν ξέρεις καλά το όνομά του. Ισχύει. Αυτό θέλω να πω. Μου έβγαλε το ίδιο πράγμα σε τελείως αντίθετες πλευρές και θεώρησα άδικο, ρε παιδάκι μου, το πώς το αντιμετωπίζει η κοινωνία. Ανθρώπους οι οποίοι που χρήζουν βοήθεια δεν κάνουμε τίποτα για αυτούς. Οκ. Ναι, ίσως. Ναι, αλλά είδες μετά από αυτό που έκανες,
στις φυλακές, παίρνει μια ψυχιατρική αγωγή και οι γιατροί του λένε ότι έχει αρχίσει και έχει περαιτέρω επαφές με το περιβάλλον. Π.χ. αυτό το πράγμα θα μπορούσε να έχει επιτευχθεί από όταν ενηλικιώθηκε. Δεν ήταν ανάγκη να έχει κάνει. Πριν είπαμε ότι δεν υπήρχε κάποιος τρόπος. Αυτό λέω. Πριν αυτόν τον άνθρωπο, πριν αυτόν βλέπεις. Αφού έρχονται οι γονείς σου και σου λένε εσένα, σαν φορέα, ότι κοίταξε να δεις, αυτό το παιδί έχει ένα πρόβλημα με τα ναρκωτικά και δεύτερον είναι περίεργο. Δηλαδή είναι περίεργο το παιδί μου, ρε παιδάκι μου, πώς να σου πω. Είναι, ναι. Χρειάζεται βοήθεια. Και τον εξετάζεις και λες ότι ναι, έχει προβλήματα, αλλά τίποτα. Αυτό. Επιλέγεις να πεις ότι εντάξει, θα τα βρούμε όλα όταν γίνει ενήλικος άνθρωπος και θα θέλει και εκείνος. Και είναι η απορία μου, ρε παιδάκι μου, που το έχουμε πει και σε άλλες κουβέντες τελείως άκυρες με αυτή. Εμείς έχουμε στην Ελλάδα ταυτότητα από τα 16 και στα 16 στην Αμερική παίρνουν δίπλωμα. Ναι, επίσης τα δικά μας τα 16χρονα πίνουν αλκοόλια από τα 16, στην Αμερική πίνουν αλκοόλια από τα 20. Και στην Αμερική όχι. Οκ, ναι, μεν και στην οδήγηση πρέπει κάποιος ενήλικος να είναι μέσα για να τους προσέχει κτλ. Αλλά τους θεωρείς ικανούς να κάνουν 5 πράγματα. Γιατί δεν μπορούν να κάνουν 5 άλλα πράγματα τα οποία θα τους βοηθήσουν? Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή και την κοπέλα εκείνη, την Ειρήνη, 15 χρόνια άστεγη, με το να ξέρει η οικογένειά της ότι είχε προβλήματα και δει προβλήματα. Είχε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα. Πίστευε ότι η οικογένειά της ευθυνόταν για το χωρισμό της. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά είδες όμως ότι και η οικογένεια αυτής της κοπέλας προσπαθούσε να κάνει βήματα για να τη φέρει κοντά της, αλλά εκείνη δεν ήθελε. Ναι, προσπαθούσε να τη φέρει ξανά στο σπίτι και κάθε φορά εκείνη έφευγε. Προσπαθούσαν να τη βάλουν και στο Δαφνί και έκατσε 40 μέρες και μετά έφυγε και δεν έπαιρνε ούτε καν την φαρμακευτική. Ναι. Δηλαδή θέλω να πω, το ίδιο πράγμα βλέπεις. Γι' αυτό σου λέω, μου φαίνεται τόσο ίδια η περίπτωσή τους. Εγώ πιστεύω ότι έχουν πολλές αντιφάσεις. Γιατί στη μία περίπτωση της Ειρήνης μιλάμε για μια γυναίκα η οποία ήταν 40 χρονών, ωραία, και την έζησε τη ζωή της, είχε επιλέξει αυτόν τον τρόπο ζωής. Ναι. Και στην άλλη περίπτωση μιλάμε για ένα παλικάρι 22 χρονών, το οποίο είχε ψυχολογικά προβλήματα, τα οποία τον οδήγησαν στο να κάνει κάποια αποτρόπαια πράξη. Δεν πιστεύω ότι η βοήθεια η οποία έπρεπε να δώσουν στον 22χρονο ήταν η ίδια με αυτή που έπρεπε να δώσουν στην Ειρήνη. Γιατί έχει τελείως διαφορετικό υπόβαθρο. Στη μία έχεις να κάνεις με ένα παλικάρι το οποίο είναι νέο. Αρχικά είναι 22 χρονών, έχει όλη τη ζωή μπροστά του και αλήθεια, αν είχαν ασχοληθεί λίγο περισσότερο, έστω όχι με πάρα πολύ έτσι gentle τρόπο, και δεν εννοώ να τον πλακώσουν στα χαστούκια για να τον βάλουν μέσα σε καμία περίπτωση. Όχι, ρε παιδί, σε καμία περίπτωση. Αλλά ρε παιδί μου, πιστεύω ότι θα μπορούσαν όντως με λίγο περαιτέρω βοήθεια να είχε αποφευχθεί όλο αυτό το οποίο έγινε. Ναι, έχεις δίκιο. Ένας ας πούμε τρόπος που βλέπω εγώ τώρα όσο το συζητάμε, γιατί στην αρχή δεν μου είχε έρθει, είναι το ότι βλέπεις ότι το παιδί σου έχει πρόβλημα κτλ. Και γνωρίζεις ότι ψάχνει διάφορα στο ίντερνετ, γιατί του αφήνεις το ίντερνετ ανοιχτό. Κακό αυτό, ακούγεται πολύ κακό, γιατί κλείνεις την ελευθερία σε κάποιον, αλλά μιλάμε για κάποιο άτομο το οποίο όντως πάσχει από κάτι και χρειάζεται βοήθεια. Δεν μπορείς να του αφήνεις και όλο το ίντερνετ ανοιχτό. Όχι, γενικά εγώ είμαι υπέρ η ελεγχόμενη πλοήγηση στο διαδίκτυο από μια ηλικία Χ μέχρι και μια ηλικία Ψ είναι by the book ότι πρέπει να γίνεται. Γιατί καλώς ή κακώς τα παιδιά δεν μπορούν να φιλτράρουν τους κινδύνους αρχικά, τους οποίους μπορεί να υπάρχουν εκεί πέρα. Μα δεν ξέρεις τι θα ακούσει, δεν ξέρεις τι θα ψάξει. Το ίδιο λέμε, τους κινδύνους, ναι, δεν μπορούν να το φιλτράρουν. Και πόσο μάλλον ένα παιδί το οποίο έχει αποκλίνουσες συμπεριφορές και ξέρεις ότι είναι χρήστης ναρκωτικών από πάρα πολύ μικρή ηλικία, δεν τον αφήνεις τόσο λάσκα. Όχι. Επίσης, από τη στιγμή που βλέπεις ότι το παιδί σου γίνεται βίαιο απέναντί σου, εκεί για μένα και τονίζω για πολλοστή φορά, δεν έχω γίνει γονιός, δεν ξέρω πώς μπορεί να αντιδράσω εγώ σε μια τέτοια περίπτωση. Δεν μπορώ να μιλήσω επί του πρακτέως. Μιλάω ξεκάθαρα εκ του ασφαλούς, λέγοντας ότι ρε φίλε, ξύστη, αν το δικό μου το παιδί με έσπροχνε και έπεφτα σε μια τζαμαρία, επειδή τσακώθηκα μαζί του ενώ είχε κάνει χρήση ναρκωτικών. Ή ήθελε να πάρει. Πάντως έχει μέσα στο πλαίσιο, σε αυτό που γίνεται, υπάρχει το κομμάτι της χρήσης των ναρκωτικών. Δεν θα τον άφηνα μετά. Θέλω να πω αλήθεια, ας με μισήσει το παιδί μου. Αν ξέρω ότι θα το σώσω ή αν ξέρω ότι θα συμβάλλω λίγο στο να γίνει καλύτερη η ζωή του και να με μισήσει, δεν με νοιάζει. Γιατί εγώ ξέρω ότι σαν άτομο απέναντι στον συνάνθρωπό μου και δει σε κάτι το οποίο έχει βγει από μέσα μου, θα έχω κάνει ό,τι καλύτερο μπορώ να κάνω για να το σώσω. Όχι, χωρίς να βάλω κάποιο εγώ μέσα σε όλο αυτό. Έχει να κάνει και με εκείνη τη στιγμή, έχει να κάνει και με το πώς την περνάς την όλη την κατάσταση. Φαντάζομαι, έτσι, δεν έχω περάσει το κι εγώ, αλλά φαντάζομαι ότι όντως το να το λέμε τώρα εκ του ασφαλούς είναι τελείως διαφορετικό από το να σου συμβαίνει εκείνη την ώρα, γιατί πρώτον μέσα σου λογικά λυπάσαι
θυμάσαι που συμβαίνει όλο αυτό. Ρε, πεθαίνεις, δεν είναι. Αυτό, ναι. Δεύτερον, αντιλαμβάνεσαι την ανάγκη του και εμείς, σαν μεγαλύτεροι, όταν θα έχεις ένα παιδί, εσύ είσαι πολύ μεγαλύτερος, άρα γνωρίζεις και το τι συμβαίνει σε ένα άτομο το οποίο είναι τοξικό εξαρτημένο. Είναι λίγο περίεργο το να μπορείς να πεις με σιγουριά στον εαυτό σου ότι ξέρεις τι, ναι, στα αρχίδια μου ρε, θα κλειδώσω την πόρτα, δεν θα βγει κανένας από αυτό το σπίτι για 24 μέρες που λέει ο λόγος, δεν ξέρω τι θα τρώμε, μέχρι να ξεπεράσεις το πρόβλημά σου. Ναι, δεν είναι τόσο εύκολο. Όχι, δεν είναι. Γιατί όταν θα τον βλέπεις να ουρλιάζει και να τέτοιο. Δεν είναι. Και σου ξαναλέω και για πολλοστή φορά, δεν ξέρω πώς μπορεί να αντιδρούσα. Σίγουρα όμως το πρώτο πράγμα το οποίο μου έρχεται αυτή τη στιγμή στο μυαλό είναι ότι θα έπαιρνα εγώ ίδια τηλέφωνο την αστυνομία και θα τους έλεγα μαντρώστε τον ή μαντρώστε την. Και να που μαθαίνουμε από την υπόθεση ότι τα είχαν πει όλα στην αστυνομία και η αστυνομία έλεγε δεν μπορώ να κάνω κάτι. Κάνεις μήνυση. Στην αστυνομία, ναι. Όχι, θα σου έλεγε η αστυνομία. Κάνεις μήνυση εναντίον του. Ναι. Δηλαδή, κοίτα. Και πάλι θα πήγαινε μετά μήνυση εναντίον του, έτσι όπως ξέρουμε το ελληνικό κράτος. Τώρα, μιας και το λέμε, έτσι. Θα πήγαινε μήνυση. Θα τον τρέχανε, δεν ξέρω κι εγώ για πόσο. Θα γινόταν το δικαστήριο μέχρι να γίνει το δικαστήριο και όποτε θα γίνει το δικαστήριο. Μέχρι τότε θα σε μισούσε γιατί η μήνυση θα υπήρχε, αν δεν την έπαιρνες πίσω. Και όταν θα γινόταν το δικαστήριο, συγγνώμη που σε διακόπτω, θα έβγαινε μια ποινή τύπου: ωραία, έκανες τρως ένα διχρονάκι. Εννοείται με αναστολή και βγαίνεις έξω και τι του κάνεις τελικά. Του κάνεις να χρωστάει λεφτά σε δικηγόρο τον οποίον θα έπρεπε να πληρώσει, να σε μισεί. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσα να το έχω κάνει. Γι' αυτό λέω το και βασικά δεν είναι και δουλειά μου να κάτσω να το σκεφτώ. Αλλά πιστεύω ότι στη συγκεκριμένη υπόθεση δεν έφταιγε μόνο ένας. Όχι, εγώ ξεκάθαρα το λέω τώρα και το ξαναείπα και στην αρχή. Δεν φταίει ένας, φταίει μόνο το κράτος. Που και τον έναν δεν μπορούσε να τον προφυλάξει γιατί το μόνο που ήθελε να κάνει να είναι ελεύθερη και να ταΐζει τα σκυλιά και δεν μπορούσε να υπάρξει ένας φορέας που να του το παρέχει αυτό και να είναι ασφαλής. Γιατί είσαι έξω στο δρόμο. Γι' αυτό λέω για τους άστεγους. Γιατί είσαι έξω στο δρόμο. Αν εγώ ξυπνήσω ένα πρωί και πω θέλω να πάρω 25 ζωές, το πιο εύκολο που μπορώ να σκεφτώ ποιος είναι. Ο άστεγος. Ωραία. Και αυτό γιατί δεν θα τον ψάξει κανείς. Και για την Ειρήνη λοιπόν και για τον Αλέξανδρο, γιατί δεν τον προστάτεψε, ρε φίλε. Κανένας φορέας δεν τον προστάτεψε. Και τι οφείλει αυτό το παιδί τώρα να είναι μέσα στη φυλακή και να κάθεται και να σκέφτεται με φάρμακα και με όλα τα τέτοια. Τώρα, μετά από τόσο καιρό, το ότι ναι, ξέρεις τι, έκανα λάθος τότε. Αλλά δεν είχα φαρμακευτική αγωγή. Και εγώ τότε δεν είχα το μυαλό. Ναι, εννοείται πως δεν είχες το μυαλό. Σε σένα δεν πρόκειται να ρίξω καταλογισμό. Δεν ξέρω, μου θυμίζουν κάτι υποθέσεις που έβλεπα τώρα στο Mindhunter αυτές. Για τα παραλυρηματικά σύνδρομα. Τέλος πάντων, εντάξει. Δύσκολο. Τώρα πιστεύεις ότι θα βγει στα ισόβια, πιστεύεις ότι θα βγει νωρίτερα. Κλασικά νωρίτερα θα βγει. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα που σκέφτομαι. Το πρόβλημα είναι ότι πώς θα βγει αυτός ο άνθρωπος. Μπορεί να βγει και λίγο καλύτερος από αυτό που μπήκε. Μακάρι, εκεί ευχόμαστε όλοι. Θεωρώ ότι δεν θα βγει απόλυτα καλύτερος. Με την έννοια του ότι τώρα εκεί κάποιος τον ελέγχει, έχει τα φάρμακά του, έχει το τέτοιο. Όταν θα βγει, που γνωρίζουμε αν θα μπορεί να τα πάρει τα φάρμακα. Δεν το ξέρουμε αυτό. Αυτό. Το πρόβλημά μου είναι αυτό. Δεν λέω ότι δεν θα θέλει ο ίδιος να τα πάρει. Κάπως όμως θα πρέπει να τα πάρει. Και να καταλήξει και αυτός, όπως είχε καταλήξει και ο Μονσελάς, στη σχεδία για λίγο καιρό, μπας και πουλήσει κανένα φυλάδιο και καταφέρει να πάρει ένα μικρό ποσοστό για να μπορέσει να πάρει τα φάρμακά του, δεν μου λέει κάτι. Ούτε μπορεί κανένας να με εξασφαλίσει ότι ναι, κοίταξε να δεις, αυτός ο άνθρωπος θα βγει και μέχρι να πεθάνει, εμείς τουλάχιστον τα φάρμακά του θα τα παρέχουμε. Ναι. Γιατί αυτή η χαζομάρα από αυτό το σύστημα, το θα βγάλουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα μπορεί να ενταχθεί στην κοινωνία, δεν νομίζω ότι ισχύει για όλους. Δεν ισχύει για όλους. Θα σοφρονιστούν από τους 100 που βάζεις μέσα οι 30. Οι υπόλοιποι πώς μπορούν να ενταχθούν μέσα στην κοινωνία. Τι τους έχεις προσφέρει. Καλή πίστη. Μόνο εκεί ποντάρουμε. Να, ορίστε κάτι που θα μπορούσε να κάνει αυτός ο άνθρωπος. Να πάει στο Άγιο Όρος. Από όπου ξεκίνησε. Να μονάσει. Τι να σου πω τώρα. Δεν το λέω ειρωνικά, αλλά. Θα μπορούσε και η θρησκεία από την άλλη να τον βοηθήσει κάπως. Θα μπορούσε. Κάτσε να δούμε. Εδώ θα είμαστε δεντεκτιβάκια για οποιαδήποτε έτσι άλλη εξέλιξη βγει στη δημοσιότητα και στο φως, θα σου το πούμε. Αν αλλάξει κάτι. Οκ. Ωραία υπόθεση έφερες. Περίεργη. Δεν ξέρω, εγώ νομίζω ότι σε αυτή την υπόθεση αυτό που μου άφησε είναι ότι και ο θήτης εν μέρει ήταν θύμα. Ναι. Δηλαδή, είναι θύμα του συστήματος. Δεν θα βάλω καθόλου μέσα, γιατί με ενοχλεί, το αν ήταν σατανιστής ή το τι επέρχεται από την όλη την διαδικασία αυτή. Νομίζω ότι το κομμάτι του σατανισμού, νομίζω ότι το εκλογικεύσαμε πάρα πολύ όταν ακούσαμε τα πορίσματα τα οποία βγάλαν οι ψυχίατροι του. Θέλω να πω αν κάποιος γυρίσει και πει ναι, αλλά
ξέρεις τι, δεν θα το έκανε αυτό άμα. Δεν θα το βάλω καν μέσα, γιατί ανοίγουμε μια τεράστια κουβέντα που είδαμε. Ένας σχιζοφρενής άνθρωπος, το βωμό της τρέλας του μπορεί να φανταστεί είδαμε διάφορα. Και άλλους οι οποίοι ήταν ορθόδοξοι και βγαίνανε και πυροβολούσαν δηλώνοντάς το. Γι' αυτό δεν θα το βάλω καν μέσα. Είναι ναι μεν κάτι το οποίο επηρεάζει, αλλά όχι σε λογικά πλαίσια. Αν δεν έχεις και λίγο την τρέλα πάνω σου, δεν σε επηρεάζει. Ισχύει. Οκ. Ωραίο επεισόδιο. Επιστρέψαμε δυναμικά. Επιστρέψαμε πολύ δυναμικά. Παιδιά, αν φτάσατε μέχρι και σε αυτό εδώ το σημείο, τι να αφήσετε? Μια βίβλο. Όχι βίβλο. Ένα στεράκι, εγώ θα πω. Από την πεντάρια. Ένα παγκάκι. Γιατί έχει παγκάκι σαν emoji? Όχι, δεν έχει. Μπορούν να στείλουν, ξέρω εγώ, αυτοκόλλητο. Μπορείτε τέλος πάντων να στείλετε ό,τι σας ενέπνευσε αυτό το επεισόδιο. Εγώ θα το αφήσω πιο ανοιχτό και εύχομαι να έχετε μια ωραία και ήρεμη εβδομάδα. Ναι, την Πέμπτη να σκάσετε από το φαΐ, μιας και είναι τσάικνα Πέμπτη. Εν τω μεταξύ, αυτό το επεισόδιο βγαίνει την το ημέρα Αγίου Βαλεντίνου. Ερωτευμένοι με τα true crime εγκλήματα. Έτσι. Βασανιστείτε. Να έχετε μια ωραία εβδομάδα, να περάσετε με αυτούς που θέλετε να περάσετε. Αυτό. Και τα λέμε ξανά την επόμενη Τρίτη. Φιλιά πολλά. Ciao. Bye. It has been established that persons who have recently died have been returning to life and committing acts of murder.